Λοιπόν, πάμε σε κάτι άλλο. Πάμε στην αγαπημένη μου εταιρεία ενδυμάτων Poppear, ελληνική εταιρεία, και μαζί μου έχω την εκπρόσωπο, την Γιώτα Κάβουρα. Γιώτα μου, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθες, Γιώτα. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλους σας για την φιλοξενία σήμερα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε έχουμε εδώ. Να πούμε ότι η εταιρεία Poppear είναι μια εταιρεία που λατρεύω, που αγαπώ να φορώ το αροχωτό, και για αυτό το σημερινό outfit μου και το δικό μου και το ετοκλή είναι από Poppear. Είναι ελληνική εταιρεία. Έτσι, ελληνική εταιρεία βασικό, με ανδρικό ένδυμα και γυναικείο. Μάλιστα. Πες μας εσύ, πες μας σε πού απευθύνεται. Απευθύνεται σε όλους. Η Poppear είναι για όλους. Έχουμε ανδρικά και γυναικεία ρούχα, εξαιρετική συλλογή. Κάθε εβδομάδα παραλαμβάνουμε καινούρια ρούχα. Έχουμε 10 φυσικά καταστήματα. Και τι καταστήματα? Μεγάλα καταστήματα. Είναι μεσοσταθμικά, γύρω στα 1000 τετραγωνικά μέτρα το κάθε κατάστημα. Τι σημαίνει αυτό? Τα βρίσκεις όλα. Τεράστια ποικιλία. Πάρα πολύ καλές τιμές, πολύ προσιτές, και εκεί που θες να αγοράσεις ένα, τελικά μπορείς να πάρεις δύο. Γιατί απλά είναι πάρα πολύ ωραία η τιμή που το προσφέρουμε. Εγώ να πω ότι νιώθω πολύ άνετα στα ρούχα μου σήμερα. Να το πω αυτό γιατί είναι μια αλήθεια και για μένα δεν είναι τόσο απλό. Γιατί έχω ένα σωματότυπο λίγο πιο δύσκολο στα ρούχα και είναι πολύ σημαντικό που το outfit μου το σημερινό είναι από την εταιρεία Poppear, αλλά και που μπορώ να βρω ρούχα πλέον για κάθε περίσταση, παιδιά. Εγώ γι' αυτό χαίρομαι. Πρέπει να επισημάνω ότι εμείς έχουμε ρούχα από το extra small μέχρι το 3 extra large. Άρα δεν πρέπει κανένας να φοβάται να μπαίνει σε μεγάλα μαγαζιά, όπως είναι τα δικά μας, και να βρει αυτό ακριβώς που του ταιριάζει στο σωματότυπο. Και εγώ έχω βρει και αυτό που μου ταιριάζει. Για παράδειγμα, επειδή πλησιάζουν και οι γιορτές, στο ρεβεγιόν, εγώ να ξέρεις ότι αυτό εδώ το σύνολο, ναι, εδώ. Αυτό εδώ μαζί με το παλτό, εγώ το φορούσα να ξέρεις και νομίζω ότι είναι ιδανική επιλογή. Μα είναι αυτό ότι μπορείς να βρεις και το νούμερό σου. Και ξέρεις τι, θα βρεις πάρα πολύ μεγάλη συλλογή τώρα για τις γιορτές. Έτσι, αυτό που λέμε για ρεβεγιόν και γενικά όλη τη διάρκεια των Χριστουγέννων. Θέλω να δούμε και αυτά τα υπέρλαμπρα. Μην φοβηθείτε την παγέτα, μην φοβηθείτε το στρας, μην φοβηθείτε. Θέλω να μας δείξεις. Έτσι, το γυαλιστέρα. Θα σου πω τώρα αμέσως, Ελένη. Εμείς παρότι είμαστε μια casual εταιρεία, τώρα τα Χριστούγεννα έχουμε εμφανίσει μια καταπληκτική συλλογή. Πιο λαμπερή, απλά γιατί όλοι θέλουμε να λάμψουμε. Ωραία, δείξε μας, δείξε μας. Πάμε να δούμε ένα ωραίο ντύσιμο για τα Χριστούγεννα. Πάρα πολύ ωραίο σετάκι. Και από πάνω να βάλουμε την ωραία τη γούνα που θα δώσει. Αυτό είναι. Ότι έχεις ολοκληρωμένα look. Θα έρθουν να πάρουν όλα. Και αξεσουάρ φυσικά, έτσι να πούμε. Βεβαίως, και αξεσουάρ, βεβαίως. Και να, για μια πολύ ωραία πρόταση, πώς μπορούμε να δείξουμε την παγέτα λίγο πιο σπορ. Έτσι, δεν μπορώ εγώ. Οπότε την αξιοποιούμε. Να βγω έξω. Ένα απογευματινό, ρε παιδί μου. Εννοείται. Γιατί να μην βγάλω την παγέτα μου και να φοβηθώ. Και στο απόγευμα που θα είσαι έξω, εγώ να ξέρεις ότι αυτό το outfit το συνδυάζει εξαιρετικά. Και βγαίναμε και μαζί και ταιριάζαμε κιόλας. Είναι σίγουρο ότι ταιριάζεται. Στην Poppear δε απόλυτα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μεγάλη γκάμα. Δείξε μας. Θέλω να δώσω περισσότερα μπορώ. Βέβαια, να μπείτε έτσι και στο καινούριο e-shop της Poppear. Πραγματικά δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρείτε πράγματα που σας αρέσουν και για δώρα, έτσι, και στα φυσικά καταστήματα εννοείται. www.poppear.com. Μπράβο, pavlaair.com. Ολοκένουργιο e-shop με πάρα πολύ καλές τιμές. Είναι πρόκληση. Και πάμε να δούμε ένα γκράντε κόκκινο φόρεμα καυτό. Φανταστικό. Το πήρα, Δεν είναι Ελένη αυτό? Είναι Ελένη μου αυτό. Ελένη μου. Ισχύει. Πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, εκπληκτικό. Εγώ να πω ότι και για κάτι πιο σπορ, επειδή είμαι ο τύπος που θέλω και την άνεσή μου. All day το φοράω αυτό και το χαίρομαι και το απολαμβάνω γιατί θέλω να νιώθω και άνετα και να είμαι και χαλαρός, αλλά να έχω και στυλ. Με ένα ωραίο τισερτάκι από μέσα, εξαιρετική επιλογή. Λευκό κιόλας, ακριβώς αυτό εδώ. Φανταστικό, πάρα πολύ ωραίο. Εγώ ντύθηκα, Ελένη. Ντύθηκες, ξέρεις, δεν είναι μόνο τα σχέδια, είναι και η ποιότητα των υφασμάτων, είναι οι ραφές, είναι η λεπτομέρεια που ξεχωρίζει σε όλα τα ρούχα της Poppear. Πες μου λίγο να σε ρωτήσω, ότι είπαμε κάθε εβδομάδα έχει νέα συλλογή και τώρα στα γιορτινά παραλαμβάνουμε καινούρια ρούχα, καινούριους κωδικούς, πάρα πολλούς κωδικούς. Οπότε σίγουρα θα καλύψουμε την ανάγκη όλων. Κοστούμι, παιδιά. Και τώρα κάτι πάρα πολύ ωραίο για τα Χριστούγεννα. Αυτό είναι Μέρη Αργυριάδου, δωράκι για τις γιορτές. Είδα όταν το στείναμε, ενθουσιάστηκε. Αλήθεια είναι αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Η αλήθεια είναι ότι εμείς οι Θεσσαλονικές, και αυτό, παιδιά, δεν είναι κάτι για να μην μας κρίνετε τώρα περίεργα. Δεν χρειαζόμαστε γιορτές για να φορέσουμε το γκλίτερ και την παγέτα. Ελένη μου, παραμονή Χριστουγέννων, Πρωτοχρονιάς, το φοράς, σε κάνεις και εντύπωση και είναι και τέλειο, να ξέρεις. Έτσι ακριβώς. Είπαμε 10 φυσικά καταστήματα. Ερμού, Smart Park, Σπάτα, Πειραιάς, Νέα Ιωνία, Χαλάνδρη, Καλιθέα. Και στη Θεσσαλονίκη. Και Λιβαδιά. Βέβαια. Αυτό το είχαμε συζητήσει με την Λιβαδιά. Εγώ να πω κάτι να το ξανατονίσω, γιατί για μένα είναι πολύ σημαντικό, ρε παιδιά. Είναι το σωματότυπο, δεν μπορούσα να βρω ρούχα τόσο εύκολα. Είναι πολύ σημαντικό το μπορεί να μπω σε ένα κατάστημα και να βρω ό,τι στυλ θέλω για οποιαδήποτε ώρα τη ημέρα ή για οποιαδήποτε περίσταση και να το χαρώ και να νιώθω άνετα και να μην ζορίζομαι στα ρούχα μου. Ακριβώς.
πρέπει να νιώθουμε όμορφα φορώντας τα ρούχα. Πρέπει να νιώθουμε άνετα και πρέπει να βγάζουμε τον καλύτερο μας σε αυτό. Υπέροχα ρούχα, υπέροχο για τις γιορτές. Θα κάνω Q&A, βασικά θα τα δοκιμάσω όλα, θα φωτογραφηθώ και θα ρωτήσω τους φίλους μου στο Instagram ποιο επιλέγουν για μένα για εκείνη τη βραδιά, τη γιορτινή. Και όχι μόνο, είπαμε, πάρα πολύ μεγάλη συλλογή, πάρα πολλές επιλογές. Popair, www.popair.com, να μπείτε να δείτε όλη τη συλλογή και θα βρείτε και κάτι που θα σας ενθουσιάσει πάρα πολύ, πιστέψτε με. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Είσαι υπέροχη. Και εσύ το ίδιο, ευχαριστώ πολύ. Θα δώσω μαζί αγκαλιά σου, θα δώσω, γιατί έχουμε και